Φυσικά, έχουμε κι άλλη μία κλήρωση από τη Vicky Strom. Μην ξεχνάμε το πλενόμενο μαξιλάρι που μας δίνει giveaway η Vicky Strom, ελληνική βιοτεχνία με εξαιρετικά στρώματα, στο ήλιον και στο καματερό, που μπορείτε να μπείτε και να επισκεφτείτε και το e-shop www.vickystrom.gr. Πάμε λοιπόν να κάνουμε την κλήρωση, να δούμε ποιο μέλος θα είναι τυχερό και θα κερδίσει το πλενόμενο μαξιλάρι. Μπορεί να είναι στρώμα την επόμενη φορά, τώρα είναι μαξιλάρι όμως. 2 μέλη θα κληρωθούν. Το ένα μέλος, το πρώτο, θα είναι το τυχερό και εφόσον τηρεί τις προϋποθέσεις θα το κερδίσει. Αν όχι, τότε το δεύτερο μέλος που θα κληρωθεί και τηρεί επίσης τις προϋποθέσεις, θα κερδίσει το πλενόμενο μαξιλάρι από τη Vicky Strom. Πάμε να κάνουμε την κλήρωση, να δούμε ποιος θα είναι ο νικητής. Ξέρετε, Vicky Strom είναι από την Vicky Sozu, που είναι στην ομάδα μας. Έχει και το Thermomix, ανεβάζει συχνά διάφορα, δεν ξέρω αν τα έχετε παρακολουθήσει. Έχουμε κάνει και άλλο live. Νομίζω από το πρώτο μου προφίλ που είχαν κλείσει δεν μπορούμε να το δούμε, αλλά νομίζω το ανέβασα μετά και στο YouTube, στο κανάλι μας. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε την κλήρωση. Καλή επιτυχία και ευχαριστούμε πολύ τη Vicky Sozu και την εταιρεία Vicky Strom για την οικογενειακή επιχείρηση που μας δίνει αυτό το δώρο. Καλή επιτυχία. Μπράβο, συγχαρητήρια Τάνια. Μήτρο, εσύ θα κερδίσεις όχι, τότε το δεύτερο μέλος που θα κληρώσουμε τώρα. Βίκη Αγγελίδη. Συγχαρητήρια Βίκη Αγγελίδη. Αν η Τάνια δεν τηρεί τις προϋποθέσεις, θα κερδίσεις εσύ το πλενόμενο μαξιλάρι. Συγχαρητήρια κορίτσια. Λοιπόν, περιμένουμε το επόμενο giveaway. Σας ετοιμάζω ένα επόμενο giveaway, το οποίο είναι διαφορετικό από όσα έχουμε κάνει. Και φυσικά να επανέλθουμε στη ροή του Thermomix. Θέλουμε Thermomix. Εντάξει, καλές είναι οι κληρώσεις για όλους, αλλά θέλουμε και Thermomix. Λοιπόν, καλή συνέχεια. Ευχαριστώ πάρα πολύ τη Vicky Strom για την προσφορά στην ομάδα μας. Ευχαριστώ τα μέλη που συμμετέχετε, γιατί αν δεν συμμετέχετε καταλαβαίνετε ότι δεν μπορούμε να έχουμε δώρα. Χωρίς τη συμμετοχή σας δεν υπάρχουν λόγοι για να έχουμε νέους χορηγούς. Είμαι και Σόγλη Κατερίνα, όπως λέει από κάτω. Με ξέρετε σχεδόν όλοι, δεν πιστεύω να μην με ξέρετε. Είμαι advisory sales. Οτιδήποτε θέλετε να ρωτήσετε για το Thermomix, εννοείται μπορείτε να απευθυνθείτε σε μένα. Καλή συνέχεια και φυσικά καλή εβδομάδα.